Πες μας ψύχρεμα εδώ, κοιτάξτε. Εδώ ξεκινάνε όλα. Ο Φώτης κάτι λέει στον Τεόντοσιτς. Εδώ ξεκινάνε όλα. Εδώ ξεκινάει η σύραξη. Δουλειά από τον Τεόντοσιτς. Φτύσιμο από τον Φώτση. Επιτίθεται τώρα ο Φώτης, τον χτυπάει. Προσπαθούν να μπουν στη μέση άλλοι. Τρεις παίκτες των Σέρβων μετά προσπαθούν να χτυπήσουν τον Φώτση. Ο Διαμαντίδης επιχειρεί να τον σταματήσει. Ο Κέσσερ τα βάζει με το Ζήση. Ο Σοφοκλής μπαίνει στη μέση. Τώρα ο Τεόντοσιτς προσπαθεί να σταματήσει το Σοφοκλή. Ο Κασλάουσκας με το Σπανούλη προσπαθούν και αυτοί με τη σειρά τους. Ο Τσατσαρής έχει ανοίξει μέτωπο με τον Κέσσελη. Ο Διαμαντίδης δεν μπορεί να του σταματήσει. Ξαφνικά εμφανίζεται ξανά μενόμενος ο Φώτης. Βλέπετε εδώ. Κοίτα τον Κρίστης και κάνει. Σοριάζει το παρκέ. Κοίτα, χτυπάει από πίσω στον αυχένα τον Σφοτσαλίτη. Ο Βασιλιάδης που δεν είναι στο δεκάδα σήμερα και αυτός προσπαθεί να του σταματήσει. Ο Μπουρούσης έρχεται από πίσω να γίνει ειρηνοποιός, αλλά δεν τα καταφέρνει. Ο Σοφοκλής τώρα κυνηγάει τον Κρίστης που τον διώχνει. Πολύ αντρίκια, μόλις σηκώθηκε ο Σφοτσαλίτης έσπευσε να φύγει τρέχοντας. Πολύ αντρίκια. Τον Κρίστης τον διώχνει ο Μπουρούσης και προσπαθεί να τον προστατεύσει. Ο Κρίστης αμήνεται, φεύγει προς τα πίσω και ενώ εδώ κάποιοι μπορεί να θεωρούν ότι έχουν τελειώσει όλα με τον Μπουρούση να έχει ηρεμήσει, ξαφνικά σηκώνει την καρέκλα ο Κρίστης και χτυπάει τον Μπουρούση, ο οποίος πήγε να τους χωρίσει. Πάμε λίγο πάλι στον Κωστασκουλά. Κώστα, μας ακούς? Ή ο Γιάννης?